δήμαρχος μας, ο Σάββας ο Βέργας, μας έχει συγκαλέσει σαν επικεφαλής των δημοτικών ομάδων και μας ενημέρωσε για τις συζητήσεις που είχε πρόσφατα στο ταξίδι του στη Σλοβακία για την πολιτική πρωτεύουσα. Μας έχει εκφράσει την ανησυχία του στο γεγονός ότι έχουμε καθυστερήσει στη σύσταση του οργανισμού και παρόλο του ότι το Δημοτικό Συμβούλιο στην πρόσφατη του συνεδρία έχει αποφασίσει ότι ο φορέας θα συσταθεί μετά τις προεδρικές εκλογές, φαίνεται εκ των πραγμάτων ότι ο ίδιος θα θέσει μεθαύριο Δευτέρα θέμα επίσπευσης της διαδικασίας. Η ομάδα της ΕΔΕΚ εμένει ότι θα πρέπει να παραμείνουμε πιστοί στην απόφαση όπου θα πρέπει ο φορέας να συσταθεί μετά τις προεδρικές εκλογές. Οι λόγοι είναι εύλογοι. Πιστεύουμε ότι όλες οι δημοτικές ομάδες, όλοι οι δημοτικοί σύμβουλοι θα μείνουμε μακριά από οποιασδήποτε σκοπιμότητες που δυστυχώς φαίνεται ότι υπάρχουν. Έχουν με τον έναν ή τον άλλον τρόπο δυστυχώς εμπλακεί κόμματα, υποψήφοι για την Προεδρία κλπ. Αυτό πρέπει να σταματήσει. Και λέω ότι η δημοτική ομάδα της ΕΔΕΚ εμένει ότι θα πρέπει να παραμείνουμε πιστοί στο Bitbook, στο βιβλίο υποψηφιότητας, όπου δεν πρέπει να υπάρχουν εκλελεγμένοι στον φορέα που θα δημιουργήσει. Παρακαλώ τον Δήμαρχο Μπάφου να αλήξει αυτό το θέμα, να προχωρήσουμε με μια σύνεση όλοι, με μια σύμπνοια για να προχωρήσουμε να δημιουργήσουμε το φορέα ο οποίος θα αρχίσει η δουλειά το συντομότερο δυνατό.